εξυπηρέτησε σε λίγες μέρες και στην καρδιά μας. Πώς το βίωσε όλο αυτό το πρόσωπο, θα ήθελε να συγκεντρώσει τον εαυτό για να έρθει να το συγκεντρώσουμε. First of all, congratulations for all PAOK fans. And I play good because of the team, not because Warda play alone, not because Warda score in Portugal and Benfica. No, I score because the team help. I play today because the team help, not because I play alone. We are teamwork and we start today and we will try to make something good on Wednesday with Benfica. Αρχικά θέλω να ευχαριστήσω τους φιλάθλους του ΠΑΟΚ. Σκόραρα, αλλά βοήθησε και η ομάδα προφανώς, γιατί δεν είμαι μόνος μου, δεν παίζω μόνος μου. Προσπαθούμε να φέρουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα και τώρα πρέπει να συγκεντρωθούμε για το παιχνίδι της Τετάρτης και να δούμε πώς θα πάει και να φέρουμε όσο το δυνατόν τον ΠΑΟΚ πιο κοντά στο όνειρό του. Πόσο σημαντική ήταν αυτή η νίκη για τον ΠΑΟΚ στην πρεμιέρα του πρωταθλήματος και γιατί στα τελευταία λεπτά δυσκολεύτηκε να κρατήσει μπάλα και δέχτηκε επιθέσεις από τους ΠΑΟΚ. No problem. I keep the ball 80 minutes, no problem. To lose one, two times, I am not a robot. All the team. We play every 3 days, and the players they are very tired. We travel four hours, and we play every 3 days. The most important today is the win. Before Benfica, the most important is to win because Asteras is a difficult team, and we win 1-0 before 3 days to go. It's the most important match for PAOK in these 3-4 years, because you will go to the group stage if you win. So we will try our best to make all these people happy. Κρατήσαμε την μπάλα για 80 λεπτά. Νομίζω τα 10 δεν ήταν κάτι τραγικό. Βοήθησε πάρα πολύ όλη η ομάδα αυτά τα 80 λεπτά. Το σημαντικό είναι το παιχνίδι πάλι της Τετάρτης, γιατί είναι ιστορικό παιχνίδι για τον ΠΑΟΚ και ότι θα προκριθεί στα group stage. Από εκεί και πέρα είχαμε τα ταξίδια και κάθε παιχνίδι ανά 3 μέρες, οπότε καταλαβαίνετε ότι είμαστε και εμείς κουρασμένοι και προσπαθούμε να κάνουμε το καλύτερο δυνατό. Μια ξεκινάει με ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα στην Πορτογαλία της Λισαβόνας, ένα βραβείο στην πρεμιέρα του πρωταθλήματος. Μετά από μια χρονιά ως αρχηγός του Μακρόν, περίμενε αυτή τη στιγμή για να αποδείξει τι πραγματικά μπορεί και να καθιερωθεί να έχουν τα προσωπικά όλα στον κόμμα. Of course, I'm happy because I back to my family. I'm back to here in Greece. It's like my city. I'm happy because people here help me. They support me, and I will try to give 100% to make people here happy and satisfied. Είμαι χαρούμενος γιατί εδώ είναι η οικογένειά μου. Προσπαθώ να γίνω όσο το δυνατόν καλύτερος. Η Θεσσαλονίκη και η Ελλάδα γενικά είναι μια πολύ ωραία χώρα. Προσπαθώ να κάνω τους οπαδούς αλλά και την ομάδα μου ευτυχισμένη. Okay, if you win, you will go play in the best level. You play with Barcelona, with Madrid, with Manchester United. You play other level. So before this match with Asteras Tripoli, we didn't speak about Benfica match because we wanted concentration on this match. Now we win and everything is okay. We will be ready from tomorrow morning in the training for Benfica. And you know, it's very good for all the city and for all PAOK fans and for all the players to play in this level. Είναι πολύ σημαντικό το παιχνίδι με την Μπενφίκα. Θα δείξει ότι θα ανεβούμε επίπεδο, γιατί θα παίζουμε με σημαντικές ομάδες όπως η Μπαρτσελόνα, η Ρεάλ, η Manchester United και όλα αυτά. Πριν το σημερινό παιχνίδι σκεφτόμασταν μόνο τον Αστέρα. Μετά τη σημερινή νίκη, το 1-0, από αύριο θα ξεκινήσουμε να προπονούμαστε αποκλειστικά και μόνο για την Μπενφίκα. Of course, it's a difficult match because Benfica is a big team with a big history. Many people celebrate after Wednesday match 1-1 in Portugal, but you don't know football. Football changes in 1 second. But it's a big thing for PAOK fans and for us also because we will write history for the club, and we will try our best and we will continue like this
Because we have 90 minutes. You know, football changes in one minute. Είδαμε πολλούς οπαδούς του ΠΑΟΚ να πανηγυρίζουν μετά το αποτέλεσμα στην Μπενφίκα. Ωστόσο, εμείς θα πάμε συγκεντρωμένοι. Θα προπονηθούμε. Προφανώς είναι μια ιστορική στιγμή και για το κλαμπ αλλά και για μας, γιατί θα αγωνιστούμε σε ένα μεγάλο επίπεδο με την ελίτ του ποδοσφαίρου. Θα προπονηθούμε από αύριο κανονικά. Οι οπαδοί θα κάνουν μια καταπληκτική ατμόσφαιρα στην Τούμπα. Και από εκεί και πέρα θα δούμε πώς θα πάει, γιατί είναι ποδόσφαιρο και στο ποδόσφαιρο όλα αλλάζουν κάθε λεπτό. Δεν μπορούμε να πούμε τίποτα με σιγουριά. Άλλη μια ερώτηση. Κάθε συμμετοχή του ίδιου στο παγκόσμιο κύπελλο που μένει και είναι μια μεγαλύτερη πρόκληση μετά από αυτό να συμμετάσχει στους όλους τους Yes, of course. You play in the best level in the world, the World Cup, and after you play in the second Champions League. So it's of course a chance for me and for all the team to make something for the history, for yourself and for the team and for the fans and for the city. Φυσικά είναι πολύ μεγάλη τιμή για μένα μετά από το World Cup να παίζω στο Champions League που είναι το ίδιο επίπεδο και όπως προανέφερα παίζει η elite του ποδοσφαίρου, είναι μια κορυφαία διοργάνωση. Θα προσπαθήσω να δώσω το καλύτερό μου εαυτό και θα κερδίσουμε.